είναι, δεν το πιάνει, δεν το φτάνει. Ναι, ναι, ναι. Και πολύ όμορφο πάντω ναι, είναι, ναι. Πολύ όμορφο παιδί. Και σου ρε Νίκο, θα τα πούμε σε λίγο. Έβαλε, βλέπω κάτι πολύ απλό. Ένα πολύ ωραίο φαμιλάκι. Κορίτσια που βλέπουν αυτή τη στιγμή το πρωί δεν τα σκέφτεσαι. Με τα μικρά κορίτσια που δίνουν εξετάσεις. Να του φύγει το μάθημα από το χέρι. Τι ζώδιο είσαι, Τοξότης. Τοξότης κιόλας. Μπράβο. Πόσο χρονών είσαι, 25. Μπράβο, 25. Λοιπόν, άνω τελεία, θα έρθω στον Πίπολη σε λίγο. Θέλω να δω λίγο τον Νίκο. Για έλα εδώ, Νίκο. Έλα εδώ λίγο, ρε. Θα τα πούμε οι δυο μας. Κάσε εδώ. Έτσι βγαίνει στον δρόμο. Έτσι, ναι. Μπράβο, σου, ρε. Έτσι βγαίνω, ναι, στον δρόμο, ξέρω. Έτσι βγαίνει μέσα στον δρόμο, δεν ξέρω. Πού μένει εσύ. Εγώ τώρα στη Λάρισα. Ναι, πού. Στη Λάρισα. Πού, μέσα στη Λάρισα. Βασικά απ' έξω από ένα χωριό εκεί πέρα κοντά στα Φάρσαλα. Πώς λέγεται. Βασιλή Φαρσάλου, μαζί με τη γιαγιά μου τώρα μένω. Α, 22 είπες ότι είσαι. 25. 25. Τι έκανες μέχρι τώρα. Τίποτα, τραγούδισες στο μαγαζιά. Αλήθεια. Ναι. Δούλευα και σερβιτόρος, μπάρμαν, τα πάντα έχω κάνει. Εντάξει, δεν είσαι ο μόνος. Όλοι έχουν κάνει τα πάντα μέχρι σίγουρα, να έχουν δουλειά. Που να μείνουν. Και τώρα τραγουδιστής ένα μήνα. Σαν ήταν μια προετοιμασία για μένα για να έρθω εδώ πέρα. Δεν ξέρω πώς έγινε και πώς. Πώς έγινε και πώς, ποιος να ξέρει. Και εγώ από σένα περίμενα να μάθω. Κάποιος είχε έμπνευση. Κάποιος έψαξε εκεί το αρχείο και σε βρήκε μέσα. Μου πήρε ο κύριος Κοντόπουλος τηλέφωνο και μου λέει Νικόλα, έλα λέει στο live. Πάνε καλά. Μάλιστα. Και πού δούλευες εσύ τώρα. Από το μαγαζί. Κάτι να μην το πεις. Στο Μπούζιο, κάτω στη Λάρισα. Μάλιστα. Και τι τους είπες τώρα, συγγνώμη, φεύγω πάνω να βγω στο κρικάιτρο. Παίρνω το αφεντικό μου τηλέφωνο. Sorry. Βασικά παίρνω το αφεντικό μου τηλέφωνο, του λέω. Γεια σου κύριε Μιχάλη, του λέω. Με πήραν τηλέφωνο από τον Greek Idol να πάω στο Greek Idol και μου κάνει σοβαρά. Και του λέω ναι. Του λέω έτσι και επειδή εγώ πίστευα ότι θα φύγω τη Δευτέρα. Πού να πας? Σπίτι μου. Α, να φύγεις ενώ είσαι από τον Greek Idol. Ναι, ναι, ναι. Στο ταξίδι. Όχι, τον είχα πάρει τηλέφωνο και του λέω. Εντάξει, την άλλη εβδομάδα ξανά πήγα δουλειά. Ναι, μου λέει. Ναι, ναι, ρε, χαζός, μου λέει, έλα, έλα. Μου κάνει. Εντάξει. Και πήγα. Μάλιστα. Το τραγούδι του Σέκη που είπε, ωραία το είπε. Ωραία το είπα. Ναι, δεν σ' άρεσε. Βασικά είχα πάρα πολύ άγχος και καλά, πέταξε και κάτι κοκοράκια και τέτοια. Έλα, μωρέ, και κάτι φάλσα. Πρώτη φορά είναι, δεν πιάνετε όλη την πρώτη φορά. Έχουν σου πω και τη δεύτερη. Μα. Αυτά. Και πες μας ένα τραγούδι να σε ακούσουμε λίγο, Βρενικό. Πάμε. Δεν μου λες το μαγαζί που είσαι, Σάκη λες. Έχω πει και Σάκη, αλλά. Τι άλλο λες. Τώρα δεν λέγαμε Σάκη. Τι έλεγες, λαϊκά. Και λαϊκά και Πετρέλη και. Πετρέλη λαϊκά. Τι έλεγες, το 1, 2, 3 δεν είναι λαϊκό. Ποιο είναι αυτό. Ένα, υπάρχει. Α, ναι, ναι, είναι πιο. Ναι, έχεις δίκιο. Αυτό. Μάλιστα. Και τι άλλο τραγούδια. Πολλά τραγούδια τώρα και ξένα, λέω. Εντάξει. Και ξένα. Ναι, και τι, ξένα. Για πες μου ένα που λες, δηλαδή πόσο γνωστό είναι. Το. Ποιο είχα δει τώρα, το. Κάτσε, έχω κολλήσει τώρα γιατί μόλις ξύπνησα και. Ναι, δεν πειράζει. Χαλαρά μου, ρε. Εντάξει, λέω παιδί, αλίμονο. Σε σηκώσαμε το κρεβάτι αερονάρου να σε γνωρίσουμε. Δώστε λίγο. Δώστε ένα χειροκρότημα, βρε τον Νίκο. Έλα τον ξαγκώσουμε τώρα. Σου ρε, Νίκο, δύο μέτρα. Το. Πώς λέγονταν τώρα. Από Coldplay, το. Ποιο λέει, μωρέ. Ποιο λέει, Θοδωρή. Θοδωρή. Δεν θυμάμαι την ονομασία του. Την ονομασία. Δεν ακούω καν τι λέει. Είσαι και μακριά, προ Θοδωρή. Δεν τον ακούω. Coldplay, από Coldplay ένα κομμάτι πιο το. Viva la vida. Lost. Όχι, όχι. Sorry. Δεν έρχεται δίπλα πάντα. Δεν πειράζει, ρε Νικόλα. Έλα να πούμε τώρα. Αυτά είναι που όλοι μα τα αποϊπνούν. Μην νομίζεις. Πάμε, να. Για σένα όλα τέλειωσαν. Για μένα τώρα αρχίζουν αυτά που ζήσαμε μαζί. Σαν το χαρτί σε σκίζουν. Για σένα ήρθε η χαρά με μια καινούργια. Σκοτώνει κάτι. Ακόμα σε ζητώ και σε θέλω πιο πολύ. Είσαι εσύ ανατολή στη ζωή μου τα ξενύχτια. Σε σκέφτομαι συχνά και να έρθεις θέλω ξανά. Είναι η πρώτη μου φορά
που αγαπήσα στα αλήθεια. Ακόμα σε ζητώ και σε θέλω πιο πολύ. Είσαι εσύ Ανατολή, στη ζωή σου μου τα ξενύχτια. Σε σκέφτομαι συχνά και να έρθεις θέλω ξανά. Είναι η πρώτη μου φορά που αγαπήσα στα αλήθεια. Μπράβο Νίκο! Εντάξει ρε Νίκο, και αγόρο ξυπνημένος, μια χαρά τραγουδάς. Ρε τα πόδια σου γιατί δεν ήσουν, και θέλω να σου το πω και στο live που σε έβλεπα και ήθελα να πω. Ρε πήγαινε του κάποιος να κλείσει τα πόδια συνέχεια σε όλο το live, ανοιχτά τα πόδια που τζάμπι δίδυο μέρα. Φαίνομαι και λίγο ψηλός, να μην είμαι στον άλλον έτσι. Γιατί, όχι δεν φαίνεσαι λίγο ψηλός, είσαι πανύψηλος. Γι' αυτό κάθομαι και έτσι. Όχι μα, τι λες παιδάκι μου εδώ, σήμερα τα ψάχνεις τα ψηλά αγόρια, γιατί. Γιατί, έχεις μια έτσι ψηλή κορμοστασιά ωραία, πήγε στρατό. Πήγανε. Πότε πρόλαβες. Πριν 5 χρόνια. Αμέσως πήγες. Όχι, είχα πάρει αναβολή ένα χρόνο γιατί του είχα πει ότι. Βασικά δεν ήθελα να πάω ο φαντάρος. Καλά, ποιο θέλει. Ναι, και πήγα και του είπα ότι βαράω τη μάνα μου, βαράω τη γιαγιά μου και κάτι. Και εντάξει, μου δώσαν αναβολή για ένα χρόνο. Καλά, και μετά ξαναπήγα. Δεν τα λες τώρα αυτά στη τηλεόραση. Αυτά είπα, δεν είναι ότι. Ναι, το ξέρω ότι δεν είναι. Λέω, μην τα λες όμως τα ψέματάκια. Δεν τα λέμε. Το πες που το πες το ψέμα, μην το λες και δημόσια. Α, πάει, πέρασε, το ρίξαμε πίσω. Τι, επειδή είναι στρατό. Ξέρω εγώ τι να σου πω κι εγώ λίγα ξέρω από αυτά. Τι να σου πω τώρα λοιπόν. Να σου πω, αυτό θα το πεις μετά. Ξέρω εγώ. Όχι, λες. Το πω τώρα. Το έχεις ή δεν το έχεις. Το έχω. Το έχεις και αυτό. Τώρα έχεις πολλά εσύ. Είσαι και πονηρούλης όμως. Το βλέπω εγώ το γελάκι. Είναι πονηρό, δεν είναι. Κάνεις τον αθώο, δεν είσαι. Δεν ξέρω. Τι δεν ξέρεις. Άστε αυτά δεν ξέρεις. Ξέρω εγώ, βλέπω εγώ το βλέμμα. Με έμπειρη εδώ πέρα τόσα χρόνια. Τι κάνω. Πάμε να το πούμε και αυτό. Χατζηγιάννης. Αρέσει ο Χατζηγιάννης. Ωραίος και αυτός. Ποιος αρέσει πιο πολύ από όλους τους ερμηνευτές έτσι αυτούς τους. Την πιο νέα γενιά, ας πούμε. Χατζηγιάννης. Έγινε. Πάμε. Χατζηγιάννης. Μας αρέσει. Όλοι. Α, συγγνώμη, σε κόβω. Είναι παραπέντε. Με συγχωρείς. Δεν μου θυμώνεις. Εγώ. Και επιστρέφουμε με τον Νίκο. Πώς τον βλέπετε τον Νίκο? Εμένα... Καταπληκτικός. Εμένα μ' αρέσει που είναι χαμογελαστό παιδί. Και το μάτι του γυαλίζει. Αυτό μ' αρέσει και εμένα. Γυαλίζει το μάτι του. Νάτος. Νίκο, θα το πεις και το άλλο. Θα το πω. Αλήθεια το λες. Το φέρνω το μικρόφωνο. Ούτε πρόβεστη τίποτα. Ούτε ερέτος έχεις γίνει. Ακόμα δεν ήρθες. Για πάμε. Ξυπνάω μόνο σαν και φως. Και λέω εδώ θα μείνω. Πάμε να σου τηλεφωνώ. Τον γκρίζο κόσμο κλείνω. Μια μπλούζα παίρνω φεύγοντας. Και τα κλειδιά στα χέρια. Βάζω μπροστά τη μηχανή. Και καβαλάω τα αστέρια. Εμείς οι δυο σαν ένα. Στις παραλίες, στα γήπεδα, στα τρένα. Εμείς οι δυο σαν ένα, δυο σώματα ενωμένα. Εμείς οι δυο σαν ένα, δυο σώματα ενωμένα. Τώρα για την εμπειρία σου αυτή, έτσι ξαφνικά που βρέθηκες μέσα στο Greek Idol και ξαφνικά από εκεί που ήσουνα στη Λάρισα, στο μαγαζί σου, στην καθημερινότητά σου, στον κόσμο που ήξερες, παρέες, τους φίλους σου, ξαφνικά σε ένα βράδυ όλοι μίλησαν για σένα. Ποιος είναι αυτός ο Νίκος ρε παιδιά, πού ήτανε, πού κρυβότανε, στη Λάρισα. Απλά εντάξει, ήμουνα πιο πριν έμενα Αθήνα, στο Περιστέρι, ξενοικιάσα το σπίτι. Πόσο καιρό έμενε στην Αθήνα? 7 μήνες. Πιο πριν ήμουν στην ΚΟ. Και δούλευα στην ΚΟ. Τι έκανες? Δούλευα εκεί πέρα, σερβιτόρος. Ναι, πώς βρέθηκες? Στην παραλία, στον Ταρζάν. Καλά, πότε, πέρσι το καλοκαίρι? Τον είδατε πουθενά, ήμασταν ΚΟ πέρσι. Στον Ταρζάν δεν πήγατε? Όχι. Όχι. Καζάν. Δεν πήγανε. Τέλος πάντων, και δούλευα εκεί πέρα και τραγούδησα και εκεί πέρα. Δηλαδή η πρώτη μου εμφάνιση που έκανα έτσι μπροστά στον κόσμο ήταν εκεί πέρα. Πότε, στον Ταρζάν? Ναι, εκεί πέρα, στην ΚΟ. Καλά, εσύ εκεί πάνω που σέβρες πήρες και ένα μικρόφωνο. Και τώρα, παιδιά, θα διασκεδάσω τώρα. Όχι, βασικά τραγουδούσα όλη μέρα. Ναι. Και μου κάνει το αφεντικό μου επειδή. Τον ζάλισε, σου λέει δεν το πιάνει το μικρόφωνο κανονικά. Για το μικρόφωνο μου λέει και τραγούδα λέει για τους τουρίστες μου κάνει. Και τραγούδισε για αυτό. Ήταν τώρα δεν σε λέει αυτό το αφεντικό σου. Νάτα ρε παιδιά. Το ξέρα εγώ, δεν είμαι μάνατζερ, αλλά το είχα δει το παλικάρι.
Εσύ το πίστευες τότε, είπες αγαπημένα αφού μου αρέσει, τραγουδά και όχι, επειδή, επειδή μια ζωή ασχολούμαι με μουσική, βασικά με άλλο είδος μουσική. Τι, και... με τι. Τα παντούπα. Τι τα παντούπα δηλαδή. Έγραφα τα παντούπα. Τώρα το λέω απλά. Τουπουντουπού. Τι, Παναγία μου, τι γλώσσα μιλάμε σήμερα, πείτε μου. Χαουζάκια, τρανς και τέτοια. Τρανς και τέτοια. Πού τα έγραφες. Στον υπολογιστή. Δηλαδή, ας πούμε, παίζεις κάποιο μουσικό όργανο. Παίζω λίγο πιάνο, εντάξει. Πού το έμαθες. Μικρός πηγαίνεις και κάνεις μαθήματα. Μόνος, όλα μόνος μου το έχω μάθει. Σόπα ρε εσύ. Και τώρα έκανα πρώτη φορά φωνητική εδώ πέρα στο Greek Idol. Και εντάξει, και με βοήθησε κιόλας. Απλά όλα μόνος μου, δεν ξέρω πώς. Δεν έχω ιδέα. Τι άλλο κάνεις μόνος σου εσύ. Μόνο να θυμάσαι ότι είμαστε ζωντανή εκπομπή και να σκέφτεσαι πριν μου δίνεις τις απαντήσεις. Εντάξει, προσπαθώ. Ναι, τι άλλο έκανες μόνος σου. Μα μόνο αυτά έχεις να μου πεις. Πες μου κάτι άλλο, το βλέμμα σου μου μιλάει. Πες μου κάτι άλλο από αυτά που μπορείς να μου πεις. Ξέρω. Απλά έμαθα μόνος μου να τραγουδάω, μόνος μου να. Βασικά αντέγραφα τραγουδιστές. Ναι. Και μετά κατά κάποιο τρόπο, δεν ξέρω, προσπάθησα να φτιάξω τη δικιά μου, το δικό μου το στυλ όλο. Mm. Ξέρω, κάπως έτσι. Τελικά, πού κοντά είσαι, ας πούμε, κοντά, είσαι κοντά σε κάποιον τραγουδιστή, έτσι, σαν στυλ ή... Δεν ξέρω. Αυτά μου τα λένε άλλοι. Άλλοι μου λένε ότι, φωνή σου ψηλοφέρνει σε Χατζηγιάννη. Άλλοι μου λένε, δεν ξέρω. Ωραία. Έχουμε και ένα βίντεο, παιδιά, για τον Νίκο. Για να το δούμε. Με λένε Νίκο Τασιόπουλο και για μένα το όνειρο του Greek Idol τελείωσε στη φάση των recall όταν μου ανακοίνωσε ο κύριος Καπετανίδης ότι δεν περνάω στα live. Καλή ήταν και η προσπάθεια που έκανες μέχρι τώρα στις audition. Αυτό όμως δεν είναι αρκετό για να σε έχουμε στα live shows του Greek Idol. Απογοητεύτηκα σίγουρα γιατί την ήθελα πολύ αυτή την ευκαιρία και όταν μου το ανακοινώσαν στεναχωρήθηκα. Χθες έτσι όπως χαθόμουν στην πλατεία στη Λάρισα, παίρνει τηλέφωνο ο κύριος Κοντόπουλος και μου λέει Νικόλα. Μπαίνεις μου λέει μη στα live και κοιτάζω τον κόσμο που είχα μπροστά μου και λέω μπαίνει. Χαίρομαι πάρα πολύ, πάρα πολύ. Δηλαδή ακόμα δεν μπορώ να το πιστέψω. Βλέπω τον Greek Idol από την πρώτη στιγμή και έχω μελετήσει τα παιδιά, δηλαδή ξέρω τα υπέρ και τα κατά τους και πιστεύω ότι μπορώ να τους ανταγωνιστώ. Εύχομαι το κοινό να με βάλει στο σπίτι του, στην καρδιά του. Εντάξει, να μου δώσει και εμένα αυτή την ευκαιρία να μείνω. Εγώ δεν ήρθα με το σκοπό στο να δώσω μία φορά μια παρουσία για να σκοπό να φύγω. Ήρθε για να νικήσω. Εκείνη τη μέρα που ήρθε το παιδί αυτό, αυτό το παιδί. Το οποίο κατ' εμέ το είδα στις πρόβες και πλάθεται. Έτσι μπορεί να φτιαχτεί. Να φτιαχτεί η φωνή του και να γίνει ακόμα καλύτερη. Τι είχατε, είχατε πάει σε οφθαλμία, δεν βλέπατε καλά. Τι έγινε. Τι είχανε πιει, ήθελα να ρωτήσω. Και δεν μας δίνατε κι εμάς. Είχανε πιει κάτι και δεν μας δώσαν. Ναι, τι έγινε. Διαλέξαν κάτι άλλους που δεν πηγαίναν τη δεκαπεντάδα. Πέτρο μου συνέχισε. Το παλικάρι ήταν καλύτερο. Όπως και να το κάνουμε ήταν καλύτερο και δεν μπορώ να καταλάβω και θέλω να μου απαντήσει ο Κοντόπουλος για τον φάγανε. Anyway, ο Νίκος είναι τα παιδιά που θέλαμε να είναι στο Greek Idol από την αρχή. Ναι. Απλά λόγω κάποιων κανονισμών του παιχνιδιού, που ίσως ο Πέτρος δεν τους ξέρει, έπρεπε να έχουμε δύο αναπληρωματικούς για το ενδεχόμενο που θα έβγαινε κάποιο παιδί μόνο το από τα live. Γιατί δεν σου λέει για ένα αναπληρωματικό. Γιατί δεν ήταν στους 15. Αυτό λέει ο Πέτρος. Γιατί δεν ήταν στους 15 αυτό το παιδί. Είναι κάτι που θα έπρεπε να ρωτήσεις όχι εμένα, αλλά. Ούτε εμένα. Γιατί παραγωγή. Μπορώ να πω, είχαμε και τη φάση των group όπου ο Νίκος μαζί με άλλα 3-4 παιδιά, δεν θυμάμαι, τραγούδισε μαζί τους και εκεί δεν τα πήγε πολύ καλά. Γι' αυτό το λόγο. Τι σημασία όμως έχει τότε, όταν τώρα είσαι εδώ και είσαι μάλιστα από τους τυχερούς, γιατί τυχερός άτυχος. Γιατί έχεις μπει λίγο πριν το τέλος. Δηλαδή, έχεις γλιτώσει ουσιαστικά τις πολλές πόσες εμφανίσεις για να κριθείς. Mm. Μπαίνεις σχεδόν κατευθείαν στον τελικό, μια και ουσιαστικά, εάν θα μείνεις μέχρι το τέλος, τρεις εβδομάδες έχεις μπροστά σου. Αλλά απ' την άλλη, το δεζαβαντάζ είναι ότι τα άλλα παιδιά, τα κορίτσια που έχουν μείνει, έχει προλάβει ο κόσμος να τις γνωρίσει, να τις ακούσει σε πολλά τραγούδια, να τις συμπαθήσει, να τις αγαπήσει. Γι' αυτό και τις έχει κρατήσει μέχρι τώρα, ένα βήμα πριν τον τελικό. Σίγουρα, ναι. Δηλαδή, το ότι μπήκες τώρα έχει κάποια αβαντάζ και κάποια δεζαβαντάζ. Βασικά, εγώ δεν περίμενα κανένα μήνα. Εννοείς την πρώτη μέρα. Ναι, την πρώτη μέρα δεν περίμενα. Τι να μην σου δώσουν ούτε μισή ευκαιρία. Εντάξει, και ευχαριστώ και πολύ τον κόσμο και όλα που μου δώσατε. Παιδί μου, δεν πιστεύει στον εαυτό σου καθόλου. Όχι, πιστεύω. Απλά, ναι, απλά επειδή εντάξει, ναι, τρία live πριν.
Και λέω εντάξει, τα παιδιά είναι τόσο καιρό μέσα. Του ξέρει και ο κόσμος αυτό που μου. Αν μήπως το πρώην αφεντικό σου τάραξε να στέλνει μηνύματα για να σε στηρίξει. Δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Και εντάξει, και ψιλοέμεινα όταν μου λένε ότι μένει ο Νίκος. Δηλαδή. Μάλιστα. Έπεσα από τα σύνορα. Λοιπόν, τώρα θα πέσει στον καναπέ δίπλα στην Άση. Yeah. Φέρτε μας το χοντρό βιβλίο να τον εξετάσει μετά, να κάνουμε έτσι μια μίνι πρόβλεψη. Άση εσωτερική, εξωτερική. Ακόμα δεν κάνουμε προβλέψει αν δεν τελειώσει το Greek Idol. Πήγαινε καναπέ και θα έρθω, Νίκο. Okay. Έλα από εδώ. Το ξότι με εγώ καιρό είναι. Α, ναι. Σου έχω πει αυτός ο οροσκόπος. Είναι καλός. Είναι ωραίος ο οροσκόπος. Δηλαδή, πώς να σου πω, στους άντρες ειδικά βοηθάει πάρα πολύ. Ο εγώ καιρό. Ότι... Ναι. Ναι. Σου έχω ξαναπεί, Ελένη, για μένα, οι ναι. πιο ωραίοι άντρες τουλάχιστον, δεν μιλάμε για αυτούς που δεν. Για τους γνωστούς μας, μιλάμε για τους διάσημους και τα λοιπά και τα λοιπά. Και με, για μένα, άσε, συμφωνώ. Συμφωνώ. Μπράβο, Ελένη. Μα δεν έχει ολοκληρώσει τι θέλει να πει. Μπορεί να πει, ξέρω, ναι, εγώ, ότι να πουλάρει τον εγώ καιρό. Είναι από τους πιο ωραίους άντρες. Ναι. Ναι. Με οροσκόπο εγώ καιρό. Οροσκόπο και εγώ καιρό και οροσκόπο. Αυτό το ζώδιο γενικά είναι πολύ ωραίους άντρες. Συνδυασμός το ξέρω ότι εγώ καιρό Μπρατ Πίτ, να σου θυμίσω. Γεια σας. Πάω λίγο από εδώ και ξανάρχομαι σε λίγο. Ναι, και δεν του φαίνεται αυτού νου. Ότι είναι εγώ. Είναι πιο γλυκούλησα για εγώ καιρό. Εγώ καιρό έχει πιο. Α, όχι. Γλυκούλησα.